www.great-music-forum.com. Όχι ρε, τι λες. Μαρία Μελίνα, αλλά δεν έχω καμία σχέση με αυτήν. Σου φαίνεται να μιλάω εγώ με φλωριανιώτικη προφορά. Είσαι τιμάς στην νεκρή πουτάνα και εγώ θα πατήσεις σου και αν εγώ πάσω στα χέρια θα δω ποια πουτάνα είσαι. Εγώ για μένα το λες αυτό τώρα. Ναι, για σένα. Γιατί τι σου έκανα. Εσύ. Δεν σου έκανα κάτι. Θα πάω στα χέρια και να μάθω εγώ το τηλέφωνο σου. Κάτσε, περίμενε. Βάλε πρώτη. Πάρε μια άλλη ώρα. Έχω έρθει Κρήτη, γι' αυτό. Ωραία, πάρε μια άλλη ώρα και θα σου πω. Μπάει τώρα. Γιατί μπάει, όλο μπάει μου λες, μήπως σε μπάει. Όχι, γιατί μου φέρνει μια κόμμα και δεν κάνουμε να μαλακίζουμε μέσα. Άντε, γεια. Δεν είμαι μαλακισμένη. Είναι μια μουνάρα. Κωνσταντίνα, είσαι εσύ, αλλιώς θα το κλείσω. Γιατί να το κλείσεις. Το μωρό σου είμαι. Κάβλα μου εσύ. Έλα κάβλα μου. Εντάξει, δεν μπορώ χωρίς εσένα, τι να κάνω. Αφού δεν μπορώ χωρίς εσένα, τι να κάνω. Εγώ με σένα θέλω να ασχοληθώ. Σε γουστάρω. Στα αρχίδια μου. Να το χάσει, να πάει με τα πόδια. Τα έλεγε ότι εσύ έχεις 5 εκατοστά. Πότε το έκανες αυτό? Ναι, 5 εκατοστά και θα βγει ένα κάμερα από εργαζή. Α, δεν ξέρω. Είδες από ότι δεν σου κόβει. Τόσο μυαλό διαθέτεις. Όχι, δεν είναι πολύ έξυπνη. Εσύ είσαι λίγο χαρτούλης. Ναι, αφού είσαι έξυπνη Ναι. και σου κόβει, για να πετάξεις όλος που θα του πάω στην κάμερα πάνω ότι πρέπει να είναι βαρβάτη, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά ο άλλος όμως μπορεί να μην ξέρει ότι έχει μικροκαβλή, να νομίζω ότι έχει τέρας. Δεν ξέρω, ψάξε με το μυαλό σου να σκεφτείς. Με ποιες μπορώ να έχω γαμίσει εκεί μέσα. Έχεις γαμίσει την Poison? Δεν την ξέρω σου λέω. Τη Ράισα? Δεν την ξέρω. Τη Ράισα την ξέρω μόνο από παλιά, μιλούσαμε. Τον Hackers VR? Άντρες δεν γαμάω. Βρίζω αυτές που πηδάω. Δηλαδή πηδάς και άντρες? Δεν μου ποτέ να τη βρίσω. Πηδάς και άντρες? Όχι. Αφού βλέπω ότι συνέχεια άντρες βρίζεις. Σε αυτά τα θέματα δεν απαντάω ποτέ. Και έχω κάνει με γυναίκα δεν απαντάω. Είσαι εχέμηθος δηλαδή. Είσαι εχέμηθος. Δεν μιλάω. Ναι. Αυτό είναι ότι έχουν συναισθήματα και τέτοια. Σηκώλα είναι. Όχι, εγώ δεν σου είπα ότι έχω συναισθήματα, εγώ σου είπα ότι θέλω να επιδειχτούμε. Τι θέλεις? Να επιδειχτούμε, άγρια. Εντάξει, να επιδειχτούμε μπορεί να γίνει αυτό σε κάποια φάση. Όχι και μπορεί, θα γίνει. Καταρχήν έχω κατεβεί από το αυτοκίνητο. Ωραία, να ξαναμπείς μέσα. Θα μου έχει υποκλειδώσει και περιμένω πότε θα κλείσουμε για να πάω μέσα στο σπίτι μου. Γιατί είναι κάτι κοπέλες μέσα. Ναι. Την αδερφή μου. Ναι. Και θέλω να φάω κιόλας γιατί δεν έχω φάει ακόμα. Τι φαγητό έχετε? Δεν ξέρω. Γλαρόσουπα μήπως? Θα σε πάρω εγώ μωρό μου μετά τις 11 η ώρα. Να περιμένεις το τηλέφωνό μου. Ναι, δεν θα κοιμηθώ, να σε περιμένω. Έτσι. Τον ύπνο σου θα χάσεις για πάρτι μου. Μουνάρα, μουνάρα. Έτσι, καύλα. Έτσι σε πιάσω να σου κάνω εδώ να σου πετάω στα μάτια όξω. Ναι, θα δεις το βράδυ ποιος θα πρωτοχύσει. Αργό όμως, Καλά, μα δεν είχα χέσει πιο πριν θα μου είχαν φύγει στην καρέκλα. Απλά μου έχει κολλήσει εδώ πέρα το κινητό.
Τόσες ώρες μιλάμε. Άντε πια. 8 ώρα. Στα 13 σου γάμισες? Πρώτη φορά ναι, 12. 12 μου στα 13. Μα ακόμα δεν είχες σπέρμα στα αρχίδια και γάμισες. Ναι, και όμως γάμισα. Μάλιστα. Άρα δηλαδή δεν είσαι παρθένος? Όχι, φυσικά. Α, ωραία. Από τον Κόλο είσαι παρθένος? Ναι, είναι γλόμπος. Ναι, σ' αρέσει. Εσύ το δικό σου το ξερίζεις? Όλο? Και τα αρχιδάκια? Τι κάνεις τώρα, το παίζεις? Πες το δυνατά, θέλω να το πω. Για πες μου. Να σου πω. Πώς θα το βλεμώσεις, Θέλεις να χτυπήσεις μια και λέει ναι, όχι. Ναι, 1000 φορές ναι. Έλα. Έλα σου τη δείξω τώρα, έλα. Μπα. Είδα τη φάτσα σου που κρέμεται στα γαλοπούλα, ο λαιμός σου και δεν μου αρέσει. Κρίμας. Εσύ τι με κλάσεις ρε μαλάκα με 5 εκατοστά? 5 εκατοστά. 5 σαντιμέτρα. Εύχομαι να τρακάρετε και να διαμελιστείτε στη μέση της εκπομπής. Εύχομαι να τρακάρεις ρε πούστη και να γίνεις κομμάτια. Ναι. Πρώτη του 2010. Αυτό εύχομαι. Να μην ζήσεις πρώτη χρονιά ρε παιδιά. Να σου πω κάτι. Γυρίζει, όχι γυρίζω εγώ τα λουλού, γυρίζει πάνω. Εγώ είμαι σαββατογεννημένη, δεν μου γυρνάνε κατάλαβες. Εντάξει, στο εύχομαι μόνο, στο εύχομαι. Καλά, θα δεις. Στο εύχομαι. Σαββατογεννημένη. Να βάλεις τα χίλια από το. Σαββατογεννημένη. Τα χίλια μου και Σαββατογεννημένη μαλάκα, αύριο δεν θα υπάρχεις. Φτιάχτε διαθήκη. Φτιάχτε διαθήκη, βρομίδι. Να σου πω, καρδιόλα. Τι είσαι τώρα είτε βουλιά. Το μονί της μάνας, της ψόφιας, της καρδιόλα. Ξεκολιάρι. Ξεκολιάρι, αδερφή, πούστρα, πούς γαμίσει κιόλας. Και αυτά. Γαμημένοι. Δεν ξέρεις με ποια μιλάς ρε γάμινοι όλοι. Γαμημένοι. Ξεκολιάρι. Γαμώ το σπίτι σου, γαμώ. Και γαμώ την τρίτη σου όλη ρε πούσι. Γαμώ τη μάνα στα κτίρια μου, δεν είμαστε νέα μαλακά. Bye. Go fuck yourself. Fuck you. www.dj